Γεια σας και καλώς ήρθατε στην κουζίνα μου. Είμαι η Άσπα και σήμερα φτιάχνουμε μια φανταστική λαγάνα χωρίς ζύμωμα και χωρίς λάδι. Είμαι σίγουρη ότι αν τη δοκιμάσετε θα ξετρελαθείτε. Απίστευτη γεύση, φανταστική νοστιμιά. Μια λαγάνα που συνήθως μου τη ζητάνε ξανά και ξανά τη συνταγή, την κάνω χρόνια για την απίστευτη νοστιμιά της. Σε ένα μπολ θα βάλουμε 700 ml νερό ζεστό, όχι καυτό, οι 2 κούπες και 1 τρίτο κούπας, μετρώντας με μια κούπα χωρητικότητας 300 ml. Τονίζουμε ότι το νερό δεν πρέπει να είναι καυτό για να μην καεί η μαγιά. Να είναι χλιαρό τόσο ώστε να αντέχει το δάχτυλό μας στη θερμοκρασία. Θα προσθέσουμε 50 γραμμάρια ζάχαρη, ένα φακελάκι μαγιά σιρή και θα ανακατέψουμε με ένα σύρμα χυρός. Στη συνέχεια θα προσθέσουμε 110 γραμμάρια ταχίνι, 1 τρίτο της κούπας. Απίστευτη, εξαιρετική νοστιμιά δίνει το ταχίνι. Όταν όμως τρώμε την λαγάνα δεν αντιλαμβανόμαστε ότι περιέχει μέσα αυτό το υλικό και εκεί βασίζεται και η νοστιμιά της. Αρχικά θα βάλουμε 300 γραμμάρια αλεύρι σκληρό και θα ανακατέψουμε να ομογενοποιηθούν τα υλικά. Ανακατεύουμε αρχικά με σύρμα χυρός και στη συνέχεια θα προσθέσουμε 15 γραμμάρια αλάτι, 3 κουταλάκια του γλυκού κοφτά και θα βάλουμε και ακόμα 700 γραμμάρια αλεύρι σκληρό ή για όλες τις χρήσεις. Στο σύνολό μας χρειαζόμαστε 1 κιλό αλεύρι. Μπορούμε να χρησιμοποιήσουμε αλεύρι σκληρό μόνο ή αλεύρι για όλες τις χρήσεις 700 γραμμάρια και 300 γραμμάρια αλεύρι σκληρό. Θα σας δώσει μια ωραία νοστιμιά το αλεύρι το σκληρό, γίνεται και με αλεύρι για όλες τις χρήσεις, αλλά καλύτερο γευστικό αποτέλεσμα θα έχετε αν χρησιμοποιήσετε έστω και το 1 τρίτο της συνταγής με αλεύρι σκληρό. Ανακατεύουμε με σπάτουλα, δεν χρειάζεται καν να ζυμώσουμε το μείγμα μας, προσθέτουμε σταδιακά το αλεύρι, αυτό το κάνουμε για να μπορούμε να το ζυμώσουμε με τη σπάτουλα, δηλαδή να απορροφηθεί το αλεύρι από τα υγρά υλικά. Και όταν φτάσει σε αυτή τη μορφή η ζύμη μας, τότε σκεπάζουμε με ένα καπάκι διαφανής μεμβράνη και βάζουμε στο ψυγείο για 12 ώρες και παραπάνω. Μετά από 12 ώρες η ζύμη μας έχει τετραπλασιαστεί, τη βάζουμε σε μια καθαρή επιφάνεια. Μπορούμε αν θέλουμε να αλευρώσουμε την επιφάνεια αυτή. Θα δουλεύετε σίγουρα πιο εύκολα αν ρίξετε λίγο αλευράκι. Εγώ φοράω τα γάντια και αυτό με βοηθάει στο να μην κολλάει τόσο πολύ η ζύμη στα χέρια μου. Γενικά όμως θέλουμε τη ζύμη να κολλάει για αφράτο αποτέλεσμα. Παρ' όλα τα αυτά, αν δυσκολεύεστε ιδιαίτερα, μπορείτε να πασπαλίσετε με λίγο αλεύρι τη ζύμη και να τη ζυμώσετε εύκολα. Όμως λίγο αλεύρι. Θα χωρίσουμε τη ζύμη σε 3 ίσα μέρη και θα τα πλάσουμε σε μπαλίτσες. Βλέπετε ότι η ζύμη είναι αφράτη, είναι ελαστική, κολλάει ελαφρά στα χέρια. Αυτό θέλουμε κι εμείς, να κολλάει ελαφρά στα χέρια. Εγώ συνήθως για να δώσω σχήμα στις λαγάνες μου αρέσουν το σχήμα που έχουν από το αρτοποιείο, οπότε χρησιμοποιώ γάστρες. Και επειδή έχω μία γάστρα, συνήθως δανείζομαι ή από την πεθερά μου ή από την κουμπάρα μου, μια φίλη μου που μπορεί να έχει μια διαθέσιμη γάστρα να μου δώσει. Τώρα, αν δεν θέλουμε να χρησιμοποιήσουμε καθόλου λάδι στις λαγάνες μας, παίρνουμε μία λαδόκολλα και ανοίγουμε με τα χέρια μας τη ζύμη πάνω στη λαδόκολλα. Βλέπετε ότι αλευρώνουμε και λίγο για να ανοίξει το ζυμαράκι πιο εύκολα. Παίρνω το καπάκι της γάστρας, τοποθετώ εκεί πέρα την λαδόκολλα με τη ζύμη και πατάω με τα χέρια μου για να δώσω λίγο σχήμα. Μ' αρέσει το σχήμα αυτό που παίρνουμε συνήθως. Αυτό όμως δεν σημαίνει ότι δεν μπορείτε να το κάνετε στο ταψί της κουζίνας ή ένα στρογγυλό ταψάκι ή ό,τι ταψάκι έχετε εσείς διαθέσιμο. Αν δεν σας ενοχλεί να έχει συνταγή και λίγο λάδι, βάζουμε λάδι στο κάτω μέρος της γάστας ή του ταψιού, λαδώνουμε τα χέρια μας και στη συνέχεια ανοίγουμε με τα χέρια μας τη ζύμη εκεί μέσα για να δώσουμε πάλι το σχήμα που εμάς μας αρέσει. Εγώ σας είπα ότι μου αρέσει το σχήμα που έχουν οι λαγάνες από το φούρνο, γι' αυτό χρησιμοποιώ τις γάστρες για να δώσω αυτό το μακρόστενο σχήμα. Αφού κάνουμε και τα 3 ζυμαράκια μας, χρησιμοποιούμε δηλαδή μία γάστρα, καπάκι και άλλο ένα κομμάτι της γάστρας
Πλάθουμε το ζυμαράκι ελαφρά με τα χέρια μας, θα το βάλουμε και αυτό μέσα στη γάστρα και θα του δώσουμε το ωραίο του σχήμα. Είναι πάρα πολύ ωραία συνταγή με τραγανή εξωτερική κρούστα, εσωτερικά πολύ νόστιμο και αφράτη. Καλύπτουμε τις 3 λαγάνες με μία μεμβράνη ή με μία πετσέδα καθαρή, με ένα σεντόνι, ό,τι έχετε διαθέσιμο, και αφήνουμε να φουσκώσουν για 45 λεπτά. Αφού φουσκώσουν μετά τα 45 λεπτά θα ψεκάσουμε με νερό. Θα κάνουμε με τα χέρια μας δαχτυλιές μέσα στη ζύμη, δηλαδή αυτά τα βαθουλώματα, και θα πασπαλίσουμε με σουσάμι. Εγώ σουσάμι χρησιμοποιώ και απλό, χρησιμοποιώ και σουσάμι μαυροσύσαμο, που δίνει και αυτό μια ωραία γεύση πάνω στη λαγάνα. Εμένα μου αρέσει να βάζω μόνο νερό. Άλλοι βάζουν ζαχαρό νερό στις λαγάνες. Εγώ προτιμώ σκέτο νερό. Ρίχνουμε νερό, ελαφρά ψεκάζουμε με νερό, κάνουμε πάλι βαθουλώματα και διακοσμούμε με το σουσάμι μας. Και εδώ φούσκωσε πολύ ωραία η λαγάνα μας που τη βάλαμε στη λαδόκολλα, χωρίς καθόλου λάδι. Κάνουμε τα βαθουλώματα, θα ψεκάσουμε με λίγο νερό, ξανακάνουμε μερικά βαθουλώματα αν θέλουμε, και θα πασπαλίσουμε και εδώ σουσάμι λευκό και μαυροσύσαμο. Όση ώρα θα ψήνεται μία λαγάνα, γιατί δεν τις χωράει και τις 3 ο φούρνος, οπότε τις ψήσουμε μία-μία, αφήνουμε τις άλλες 2 σκεπασμένες. Δεν παθαίνουν απολύτως τίποτα. Ψήνουμε σε προθερμασμένο φούρνο στους 180 βαθμούς για 30-40 λεπτά. Η λαγάνα μας βλέπετε πως κάνει. Είναι πάρα πολύ τραγανή, πάρα πολύ νόστιμη. Αφαιρούμε την κάθε λαγάνα από το φούρνο. Εδώ αυτή που ήταν με τη λαδόκολλα θα τη βγάλουμε και από τη λαδόκολλα και θα τη βάλουμε πάνω σε μία εσχάρα να κρυώσει. Αυτή ήταν η συνταγή μας, ελπίζω να σας άρεσε. Δοκιμάστε την για φέτος και κάντε τη διαφορά. Σας ευχαριστώ που παρακολουθήσατε τη συνταγή. Κοινοποιήστε το βίντεο αν σας άρεσε σε μία φίλη και μέχρι την επόμενη φορά να περνάτε καλά. Καλή Σαρακοστή σε όλους. Γεια σας!